Με ποδίτσα να τον τρώτε. Για να μην πετάγονται πιτσιλίτσες πάνω στα πουκαμισάκια σας και στα μπλουζάκια σας. Πόπο αργυρό. Ναι, νομίζω ότι είναι από τα αγαπημένα φαγητά. Είναι κλασικό roast beef. Ποιος δεν αγαπάει αυτό το υπέροχο κοκκινιστό μαλακό κρεατάκι με την παχιά σαλτσούλα και χοντρό μακαρόνι ονειρεμένο. Ρίξε και χιονάκι, ρίξε και χιονάκι. Τέλεια. Έχεις και μέσα κασέρια. Έχω βάλει τα μακαρόνια μου σε στρώσεις με τυράκι. Πω ρε Αργυρό. Και κολλάει έτσι πάνω και λιώνει και είναι τέλεια. Αυτά για σήμερα. Τι νέα. Αντί και καλή μας ώρα. Ναι παιδιά μου, χαίρομαι που σας αρέσει. Περιμένετε κάθε φορά να κάνουμε ωραίο φαγάκι. Μπράβο, χαίρομαι. Χαίρομαι. Έλα ομορφιά μου. Σήμερα είμαι εγώ ροκ. Πολύ όμορφη είσαι με αυτή. Εσύ. Φοράς. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε πανέτοιμοι. Τέτοια ωραία φαγητά. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Γεμίζουν σπίτι. Να βάλω και σε ένα πιάτο. Βεβαίως. Λοιπόν, θέλω μοσχαράκι είτε από τη σπάλα, είτε από το στήθος, κιλότο, ποντίκι, ό,τι σας προτείνει ο Κρεοπόλης που εμπιστεύεστε. Θα του πείτε θα κάνω το ροστ μπιφ της Αργυρός. Πρότεινέ μου τι έχει σήμερα καλό να μου δώσεις. 3-4 σκελίδες σκόρδο. Δεν είναι σκορδάτο το φαγάκι μου, είναι γλυκίσμα, λουκούμι. Αλάτι, λίγο πιπέρι, 4-5 κουταλιές ελαιόλαδο, ένα μεγάλο ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, ένα μεγάλο ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, δύο καρότα, ένα κλονάρι σέλερι, είναι φαγάκι όνειρο. Μία κουταλιά της σούπας πελτέ, δύο συσκευασίες αποφλοιωμένα ολόκληρα ντοματάκια. Είναι για να μου γκρίζεις αυτό. Αυτό είναι για να μου γκρίζεις. Πραγματικά, παιδιά, είναι μεγάλη απόλαυση. Τώρα μην λέμε ψέματα. Φανταστικό. Ένα φλιτζάνι λευκό ξηρό κρασί. Λίγο νεράκι ζεστό ή άμα θέλετε λίγο ζωμό, ό,τι θέλετε. Ένα δαφνόφυλλο. Λίγο μπαχάρι. Ωραία σάλτσα. Λίγο γαριφαλάκι. Λίγη κανέλα. Όλα με μέτρο. Το φαγητό μου δεν μυρίζει κανέλα σαν γαλακτομπούρεκο ή σαν ριζόγαλο. Δεν μυρίζει γαρίφαλα, αλλά έχει τέτοια αρώματα, θα την πνίξετε. Έχει τέτοια αρώματα που παθαίνετε σοκ από την πρώτη μπουκιά. Ένα πακέτο χοντρό μακαρόνι με τρύπα να γεμίσει με αυτή την ωραία σάλτσα. Και μπόλικο κεφαλοτήρι. Τι τις κάνατε καλέ. Τι τις κάνατε. Και έφυγε τρέχοντας με το πιάτο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έλα, θα είσαι καλά, να χτυπήσω την πλάτη, πνίγηκες. Τι σου κάνανε, παιδί μου. Το γλύψε το πιατάκι σου, βλέπω. Το τρώει με την ησυχία της. Λοιπόν, ας το αυτό εδώ να σιγουράζει. Αργυρό. Έλα, αγάπη. Δεν έχω δοκιμάσει κρέας. Αυτή η σάλτσα είναι τόσο τέλεια. Είναι όμορφη, θέλω να το φτιάξετε όλοι. Είναι, Θεή μου, αυτό είναι μια κλασική συνταγή. Δεν υπάρχει ελληνικό σπίτι, δεν υπάρχει μαμά που να μην μαγειρεύει αυτό το φαγητό. Την Κυριακή που είναι η γιορτή της μητέρας, να μαγειρέψετε εσείς για τη μαμά σας ή η σύζυγη για τις γυναίκες του σπιτιού σας. Είναι φανταστικό φαγητό, είναι καθαρά οικογενειακό. Προηγουμένως ο Νικόλας μπαίνει μέσα και μου λέει ρε εσύ τι φτιάχνεις, με τρελαίνεις, μου μυρίζεις σπίτι και μαμά. Με έχει τρελάνει. Είναι τέλειο. Παγώστε και μια κοκακολίτσα και καθίστε στο τραπέζι να τα απολαύσετε. Όχι, φέτα δεν έχει. Κεφαλοτήρι. Κεφαλοτήρι έχω βάλει. Λοιπόν, άντε, πάμε να ξεκινήσουμε. Είπαμε, τι κρέας θα πάρετε. Από αυτά τα κρέατα που σας είπα, ό,τι σας προτείνει. Έπος. Έπος. Σωστό. Ό,τι σας προτείνει ο Κρεοπόλης εκείνη την ημέρα, ό,τι έχει, όλα τα κομμάτια του μοσχαριού μου κάνουν. Εντάξει. Δεν έχω πρόβλημα τι θα πάρετε. Εγώ στο ένα είχα βάλει κιλότο, στο άλλο τώρα θα βάλουμε ποντίκι. Ό,τι κρέας σας προτείνει ο Κρεοπόλης, παίρνετε. Είναι γύρω στο 1-200. Φτάνει για να φάνε 5-6 άτομα. Αυτό εδώ, η πιατέλα η τεράστια, φτάνει για να φάνε 5-6 άτομα, έτσι, και να φάνε και πλούσια. Όχι και πλούσια, λέει ο Θράσος. Κάνει και μια πράσινη σαλάτα, Θράσο μου. Άμα φας όλη την πιατέλα, μετά θα μου λες ότι από την ημέρα που ήρθες έχεις παχύνει. Εσείς και ο Βαγγέλης το έχετε καθαρίσει. Λοιπόν, Τάσος Αγγελής μου στείλε το τέλειο κρέας όπως πάντα. Μας προσέχει και μας στέλνει τα καλύτερά του. Πήγα την προηγούμενη εβδομάδα. Στον Τασούλη μου, αγαπημένος. Λεωφόρος Βουλιαγμένης 170, εκεί βρίσκουμε τον Τάσο μας. Τώρα, το ποντικάκι μου εγώ τι μπορώ να το κάνω. Πρώτα απ' όλα, θέλω να του κάνω μερικές τρύπες. Εδώ.
Σας είπα σκορδάκι που βάζω μέσα, το σκόρδο που βάζω μέσα, δεν θα σας μυρίζει σκορδίλα το φαγητό καθόλου. Θα γίνει λουκούμι, θα είναι γλύκισμα, θα είναι τέλειο. Κάνω μερικές τρύπες, έτσι, έτσι. Ξέρεις τι θέλω. Θέλω εδώ πάνω να μου βάλεις λίγο αλάτι και να μου τρίψεις λίγο χοντρό πιπέρι. Λίγο χοντροτριμμένο πιπέρι θέλω. Θέλω να κόψετε τα σκορδάκια. 2-3 σκελίδες βάλτε μου. Τέτοιο πιπέρι. Ναι, τέτοιο, τέτοιο. Βάλε έτσι συμπόλικο. Κόψτε σκορδάκια, ασχοληθείτε μαζί του 10 λεπτά. Δεν φαντάζεστε, θα σας φιλούν τα χέρια. Όταν όποιος το τρώει, θα σας φιλάει τα χέρια. Συγγνώμη, εσύ σε φέτες το έχεις. Μα έχουμε κολπάκια, θα τα δείξουμε όλα. Θα τα δείξουμε όλα. Θα το μαγειρέψουμε ολόκληρο. Θα γίνει λουκουμάκι. Κάτσε να πάρω άλλο ένα. Έτσι, δοντάκι. Το σκόρδο μου. Αν είναι ψηλά, τα βάζετε σκέτα. Πού είναι οι τρύπες που άνοιξα, εδώ. Και τρυπούλα εδώ. Και εδώ. Έτσι, μπράβο. Πιο καλά έτσι. Έτσι, μπράβο, το θέλω. Πολύ καλά το έκανες. Έτσι όπως είναι, θα πάρω τώρα εγώ με τα χέρια μου και θα αρχίσω να χώνω μέσα στις τρύπες. Αυτό δεν το χάνω με τίποτα. Αυτό δεν το χάνεις, αγαπημένη, γιατί δεν υπάρχει το φαΐ του. Δεν υπάρχει νοστιμιά του. Είναι τέλεια. Είναι τέλεια. Με παχιά, ωραία σάλτσα. Πολλές με ρωτάτε πώς θα κάνω το κρέας μου μαλακό, πώς θα μου γίνει η σάλτσα μου παχιά δεμένη, πώς. Τώρα θα τα δούμε όλα. Θα τα δείξουμε όλα. Δεν είναι δύσκολη συνταγή, είναι απλή. Απλά θέλω να έχετε υπομονή στο μαγείρεμα. Πόσες φορές σας έχω πει, δεν βιάζω τα κρέατά μου, δεν θα με δείτε ποτέ να βάζω το κρέας μου στο φουλ και να το βράζω. Ναι, οκ, okay, θα βράσει γρήγορα άμα το βάλει στο φουλ, σε δυνατή φωτιά. Αλλά πώς θα γίνει σκληρό. Θα μαζέψει πάρα πολύ, θα χάσει όλη την υγρασία και τα ζουμιά του και απλά θα μασάτε μετά, θα μασάτε για να καταπιείτε. Ενώ αυτό γίνεται λουκουμάκι. Πάμε τώρα. Άμα θέλω, όχι άμα θέλω, το πιο σωστό είναι να το κάνω, θα το γυρίσω τούμπα, αυτό εδώ το κομμάτι όλο, θα του βάλω και εδώ πέρα μέσα σκορδάκι να κρατήσει μέσα στη γέμισή του, ας πούμε, σαν δεν είναι γέμιση, αλλά τέλος πάντων, θα το βάλω έτσι. Θα του ρίξω επάνω και το υπόλοιπο, άλλο το πιπεράκι, έτσι. Αλλά να το βάλω πίπερο, τα μακαρόνια εγώ. Να τα βάλεις, ναι, τα ξέχασα. Γιατί βράζει. Έλα, να βράζει το νερό μας. Χοντρό μακαρόνι, τι νούμερο. Αλατάκι, είναι το 5. Αλατάκι, ό,τι σας αρέσει βασικά, αλλά θέλω να έχει τρύπα μέσα. Αυτό το φαγητό, το κλασικό roast beef, είναι κλασική συνταγή, θέλει να έχει μέσα τρύπα. Το μακαρόνι είναι να γεμίσει. Θέλω να πάρετε ένα κομμάτι σπάγκο ή μπορείτε να ζητήσετε και από τον κρυοπόλη να σας το κάνει, να σας το βαλείτε σε ένα δίχτυ, είτε να το δέσετε και μόνοι σας, εντάξει. Εδώ. Λουκούμι, ε. Λουκουμάκι, έτσι, μπράβο. Νοστιμιές. Πού είναι τα γόρια. Είναι φαγητό Κυριακής, ρε παιδί μου, αυτό είναι. Είναι. Το ακόλα δεν πάει το φαγητό αυτό. Άντε, ναι, φέρε μου και εμένα μία. Να δροσιστώ. Λοιπόν, θέλω να μου το δέσετε. Δέστε μου το έτσι στρογγυλό, ωραίο, να κρατήσει το σχήμα του για να μπορέσω να το κόψω μετά και σε ωραίο κομμάτι. Έτσι, όταν το κρέας κρατήσει ωραίο σχήμα, κόβεται και τέλεια μετά. Βγαίνει ωραίες μερίδες. Έτσι, τα πελατάκια ένας-ένας μαζεύονται. Χαίρεστε. Πώς είστε. Πολύ καλά και με το μπιφ ακόμα καλύτερα. Έτσι, μπράβο. Αυτό, ναι, αυτό το λευκό που βλέπετε μέσα στο κρέας μου δεν είναι λίπος. Αυτό είναι συνδετικός ιστός και είναι μαζί και σαν κόλλα, είναι πλούσιο σε κολαγόνο. Γι' αυτό θα έρθει να μαλακώσει. Υγιένεται. Ευχαριστώ πολύ. Θα έρθει να μαλακώσει αυτό και θα κάνει τη σάλτσα μου ζελεδένια. Θα μου κάνει πυκνή, ωραία σάλτσα. Σφίξτε το να κάνει ωραίο σχήμα και να κρατήσει το σχήμα του πολύ καλά. Άλλη μία στροφή θα του κάνω και θα το βάλω να γίνεται για να προλάβω να το δείξω κιόλα. Αλλά είπαμε ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο κομμάτι κρέατος θέλετε. Έτσι δεν μας. Δεν μας εμποδίζει κάτι. Και στήθος μπορείτε να βάλετε και κιλότο και χταίνει από τη σπάλα. Έτσι. Σφίξτε το καλά. Ξέρεις τι θέλω, πως ένα αγάπη. Ό,τι θέλω εκείνη την κόκκινη κατσαρόλα, βάλτε μου στη φωτιά. Να πάρει και γρήγορα. Μέσα τα σκορδάκια μου. Έτσι. Να δέσω και αυτό επάνω να το στερεώσω και φύγαμε. Άμα φοράω τα γάντια δεν μπορώ να κάνω τίποτα, είμαι σακουλή. Με το γιατί πιάνω τα δάχτυλά μου, δεν μπορώ. Ναι, ναι, το κρέας πάντα το πιάνουμε με γάντι. Κρέας, κοτόπουλο, πουλερικό, ψάρι, όλα με γάντι. Βάζω λάδι. Όχι, ναι, βάζεις λαδάκι βέβαια. Βάζεις λαδάκι, βάλ το να κάψει η κατσαρόλα μου. Ωραία. Και φύγαμε. Άιντε. Ωραία. Θέλω να αφήσετε το κρέας. Άλλο ένα κόλπο για να γίνονται μαλακά τα ζυμαρικά, αρμένα, κάτι μας τα μακαρόνια,
θέλω να αφήσετε το κρέας να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Σας το έχω πει, είναι πολύ σημαντικό για να γίνει τρυφερό και μαλακό το κρέας. Δεν βγάζω ποτέ ένα κομμάτι κρέας από το ψυγείο μου που έχει 5 βαθμούς να το βάλω σε μια κατσαρόλα που αναπτύσσει πολύ ψηλή θερμοκρασία. Απότομα το κρέας παθαίνει σοκ και μαζεύει και σφίγγει. Εντάξει, θέλω να μείνει στον πάγκο μου σκεπασμένο πάνω σε ένα αντικολλητικό χαρτί, σε μια μεμβράνη, πάνω σε ένα ταψάκι. Εκεί σκεπασμένο, περίπου ένα μισάωρο, όταν είναι μεγάλο κομμάτι, να ξεκουραστεί και να πάρει θερμοκρασία δωματίου. Κάψαμε. Κάψαμε πολύ ωραία. Μέσα. Χωράει. Χωράει. Δεν είναι πιο εύκολο σε φέτες, όχι. Γίνεται πιο νόστιμο. Πιο νόστιμο. Γιατί αργυρό. Γιατί κρατάει μέσα όλα τα ζουμιά του. Μπορεί να θέλει λίγο παραπάνω μαγείρεμα, αλλά θα μου κρατήσει μαζεμένο μέσα όλο το ζουμάκι του και θα γίνει τέλειο. Μετά θα το κόψω σε φέτες να το σερβίρω. Καλό ρόδισμα από όλες τις μεριές. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό για να γίνει τέλειο και νόστιμο το κρέας σας. Να το ροδίζετε πολύ καλά. Δεν θέλετε πάνω από 8 λεπτάκια. Το 2 ρόδισμα. Λεπτά, ναι, 2 λεπτά από κάθε πλευρά. Να πάρει αχ, ωραία που μύρισε. Ένα μοσχομυρίζει. Κάτσε να βάλω τώρα ένα καθαρό και πάμε. Σας λέω μέσα, θέλω και σέλερι, θέλω και καρότο, θέλω και αμέσως, κρεμμύδι. Ρε παιδιά, πήρε. Αυτά τα τρία υλικά που έχω εδώ πάνω, ξερό κρεμμύδι, ένα κλωναράκι σέλερι, που μπορεί να έχει μείνει και λίγο στο ψυγείο μου και να μην είναι και πολύ τρυφερό. Αν δεν είναι πολύ τρυφερό το σέλερι, που αυτό δεν είναι πολύ τρυφερό, πολλές φορές και εμείς όπως και εσείς, δεν θέλουμε να πετάξουμε υλικά. Από το σέλερι τι θέλω, το άρωμά του. Μπορώ να το βάλω και έτσι ολόκληρο, που δεν είναι πολύ τρυφερό, να δώσει τα αρώματά του και μετά να το πετάξω, εντάξει. Το κρεμμύδι και το σκόρδο, είπαμε, και το σέλερι, αυτά τα τρία υλικά είναι τα τρία βασικά υλικά που πρέπει να βάζετε μέσα σε όλες τις σάλτσες. Θα δίνουν απίστευτη νοστιμιά. Το γυρίσαμε, μπράβο Θεή μου. Απίστευτη νοστιμιά. Μπορείτε να το βάζετε και στο μούλτι να μου το τρίβετε, αλλά δεν θέλω να μου το κάνετε κρέμα και να κατεβάζετε τα ζουμιά του και να γίνετε νιανιά. Να γίνετε απλά σαν χοντροκομμένο. Έτσι κι αλλιώς το χρόνο που θέλει για να βράσει το κρέας μου, το κρεμμύδι θα έχει γίνει λουκουμάκι. Θα έχει λιώσει και θα έχει γίνει λουκούμι. Και έλα εδώ εσύ. Δεν το λιώνω, δεν το πολτοποιώ. Κομμάτια το κάνω απλά για να ξεμπερδεύω γρήγορα. Τι τραγουδάς το μορκούλα μου. Λοιπόν, το ζυμαρικό μας βράζει. Όπο μυρωδιά από το κρεατάκι. Και από τη μία και από την άλλη. Και γύρω-γύρω, παιδιά, γύρω-γύρω. Και τα πλαϊνά του, σηκώστε το όρθιο. Και τα πλαϊνά του θέλω να ροδίσουν πολύ καλά. Μία πιατέλα. Μόλις ροδίσει καλά το κρέας, θέλω να πάρετε μία πιατελίτσα. Εδώ. Και τα μακαρονάκια μας είναι σχεδόν έτοιμα. Και απ' την άλλη, να μην βλέπω καθόλου κόκκινο, να βλέπω μόνο ρόδινο χρώμα. Έτσι, ρόδινο ωραίο. Εγώ το κάνω και έτσι, να πάρει και τα πλαϊνά και το κρατάω, το σηκώνω και λίγο όρθιο και το κρατάω και λίγο έτσι. Παντού δηλαδή, να πάρει ωραίο ρόδινο. Παντού. Και από εδώ. Και τώρα θα το βγάλω, θα το βάλω στην πιατέλα μου, πάντα σκεπασμένο. Τώρα δεν σας το σκεπάζω να το βλέπετε. Αλλά θα δείτε ότι θα κατεβάσει πολύ ζουμί. Η κατσαρόλα μέσα θα κατεβάσει πάρα πολύ ζουμί, Θεή μου. Η πιατέλα μέσα θα κατεβάσει ζουμί το κρέας. Εδώ. Ναι, θα κατεβάσει το ζουμί. Άρα βάζουμε το κρεμμυδάκι. Χωρίς να είναι πολτοποιημένο. Να είναι απλά ψιλοκομμένο. Καρότα πώς θα θες. Βλέπετε κάτω, έλατε εδώ με στην κατσαρόλα θέλω να δείτε μία. Αυτά εδώ βλέπετε κάτω, τα μαυράκια που έχουν κολλήσει. Είναι τα ζουμάκια από το κρέας που στερεοποιηθήκανε. Αυτά τα ζουμάκια σε λίγο θα τα ξανακάνουμε σάλτσα. Μέχρι εδώ δίνεται το 50%. Βάλτε, ρίχτα μέσα εδώ. Ρίχτα μέσα εδώ. Αλλά τα κόβω, δεν πειράζει. Θα τα θέλουμε ψιλοκομμένα για να μην τρώμε χρόνο, γι' αυτό το λέω. Για να μην καθόμαστε να κόβουμε τα καρότα μια ώρα. Και σας είπα ότι το σέλερι, επειδή δεν είναι πάρα πολύ φρέσκο, δεν θα το ψιλοκόψω μέσα γιατί θα έχει ίνα και θα τη βρίσκω. Θα το βάλω ολόκληρο και μόλις μαγειρευτεί το φαγητό μου, θα έχει κάνει τη δουλειά του, θα το βγάλω από πάνω, θα το πάρω και τελείωσε. Ωραία, ψιλοκομμένο. Ωραίο. Εδώ, φέρε μου. Αυτή είναι εδώ. Ξανά επάνω. Καλό. Ναι, θέλει ένα τσακ. Γιατί είναι, έχει κομμάτια. Πού το. Θα είναι ανώμια μετά, καταλαβες. Εδώ τα χοντρά. Πήγα να βοηθήσω δύο λεπτά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είναι δύσκολο.
το καρότο, όσο και να το κάνει, δεν πολτοποιείται. Όχι πιο σκληρό και δεν πολτοποιείται. Καλά, αυτό. Ρίχνω μέσα στην δεκαρόλα. Μπράβο. Τώρα είναι εντάξει. Ψηλό-ψηλό, θα γίνει τέλειο. Ωραίο. Κάνουμε ένα ωραίο ανακάτεμα, παρακαλώ. Είναι το φαγητό που θα φτιάξετε όλη την Κυριακή. Περιμένω να μας στείλετε μηνυματάκια. Και τη φωτογραφία σας με τον απέναντί σας να τρώει το χοντρό μακαρόνι. Διαιτητής μαμάς. Με το χοντρό μακαρόνι να τρώει και να πετάγουν τις σαλτούλες. Λοιπόν, μέσα, τώρα. Πελτεδάκι, μία κουταλιά της σούπας πελτέ. Σκορδάκι δεν βάζουμε άλλο, έχουμε βάλει στο κρέας μας. Ξύστον καλά, έτσι θέλει μου. Κοίτα, αυτή η μυρωδιά που σου βγαίνει τώρα από εδώ πέρα, πάνω από την κατσαρόλα που ψήνεται η ντομάτα, ο πελτές ντομάτας, είναι το κάτι άλλο. Σου μυρίζει λιαστή ντομάτα. Αυτό το πράγμα σε τρελαίνει. Το κρασί μας. Οπό. Έχει και θελό. Να βγάλουμε και το θελό. Ρε, παιδιά. Τράβα, φέι, τράβα. Τράβα. Θα σπάσει, φέι, φέι. Παιδιά, πλάκα κάρετε. Η μάχη του φερού. Θέλω να, ότι από την ώρα που θα βάλετε το κρασί μέσα. Ναι. Όχι κόκκινο. Αν έχουμε κόκκινο, βάζουμε και κόκκινο, δεν πειράζει. Αλλά έτσι κι αλλιώς η σάλτσα μου είναι κόκκινη. Και λευκό να βάλω, τέλειο. Να ξέρεις ότι ό,τι άρωμα έχει το κρασί μου, αυτό το άρωμα θα πάρει το φαγητό μου. Οπότε, ό,τι σας αρέσει, πολλοί δεν πίνουν λευκό ή πολλοί δεν πίνουν κόκκινο. Ό,τι κρασί θέλετε, βάλτε. Μέσα, βλέπετε ότι το κρασί φεύγει σιγά-σιγά. Ναι, να εξατμιστεί θέλω το κρασί μου. Μέσα θα μπει και ό,τι ζουμάκι κατέβασε η πιατέλα μου, μέσα θα μπουν όλα αυτά τα νόστιμα έτσι. Και. Πού το έβαλα? Ποιο? Εδώ. Θέλω ντοματάκια ολόκληρα γιατί δίνουν παιδιά τέλεια γεύση στο φαγητό. Εκτός αν έχετε φρέσκια, γλυκιά, ωραία ντομάτα, αυτά κάνουν τέλεια σάλτσα. Σαλτσώνει ωραία το φαγητό μου. Αλλιώς ό,τι ντομάτα έχετε. Ό,τι έχετε. Θα βάλουμε το ένα και μετά θα βάλουμε και το επόμενο νεράκι. Θα βάλω ελάχιστο, δεν θα βάλω πολύ. Νομίζω ότι τα μακαρόνια είναι έτοιμα. Άστα ένα τάκ ακόμα. Ένα τάκ. Λιτσάκι μου, τι κοιτάς? Μέσα και η σάλτσα μου. Καλημέρα, καλημέρα. Έλα, Λίτσα μου. Έλα να σου σερβίρω. Βάζω δύο συσκευασίες. Θέλω μπόλικη σαλτσούλα να κατεβάσει. Αλλά η ντομάτα, παιδιά, πήρε την ολόκληρη και την έβαλε στο μπλέντερ, ε. Ναι, γιατί είναι πάρα πολύ. Κάνει θες πολύ να χαμηλώσω σάλτσα. Λίγο, να το χαμηλώσει τώρα. Χαμήλωσε εδώ λιγάκι. Τώρα σχεδόν τελειώσαμε. Αυτό ήταν το φαγητό. Μετά από αρκετή ώρα, όταν θα μαλακώσει, θα σιγοβράσετε, παιδιά. Καλώστε το κορίτσι μου. Θα σιγοβράσετε. Και λίγο νεράκι. Καλημέρα, Λίτσα. Και λίγο νεράκι μέσα. Θα σκεπάσετε το φαγητό σας και θα σιγοβράσετε μέχρι να μαλακώσει το κρέας.